Ascoltate amici, una storia meravigliosa. La voce è la cosa più bella che c'è, quando narra di posti lontani, di gente diversa, lontana da te. Hier dentro, tegen droom, ontjerrij, jartse en nebi, am grai, am geroder, vetejo, tongai hier. Soy dat ik soy, Fina, Προσπάθησε τις τρία στο κάτω το ιερό. Δώσε σε θάλασσα παράδοση με κάθε τι καιρό. Ποιος σε ξένο βασιλιά λόγια εξιστορεί. Ποιον μάλιστα σου μάγεψαν σε μαγικό νησί. Del prode Ulisse narrerò, che la tua curiosità seguì, tra le belle isole del mare, molti uomini Την ιστορία θα σας πω του θαλασσοδαρμένου, του Οδυσσέα που πάλευε στα κύματα για χρόνια, μέχρι της πολυπόθητης πατρίδας τα γιοκόμα να αγγίξει και αναθρόσκοντα καπνό να αντικρίσει. I'll make all eyes here glisten. Long were my wanderings, bitter my pain. Homeward bound with a soaring ill-fated wings for my vision. Ο βασιλιάς το μη γλυκό του έδωσε, κρασί να πει. Εκείνος το όνομά του είπε. Εκείνος τον τόπο του είπε. Εκείνος την ιστορία του είπε. Μέρες και νύχτες πάλευαν, τα κύματα μετρούσαν. Ήταν στεριά εκεί κοντά, σπίτι ψηλά να λάβουν. Κατέβασαν τα σπραπανιά, την άντζυρα να ρίξουν. Σαν έφεραν στο φεγγάρι, κάτω από τη χώρα των τυχώνων, ο Οδυσσέας και οι σύντροφοι βγήκαν έξω. Ήταν πεινασμένοι. Ψωμί δεν είχαν να φάνε, ούτε νερό να πιούν. Όρμησαν κατά την πόλη. Περπατούσε ο ένας μετά τον άλλο. Ήταν πεινασμένοι για ψωμί, πεινασμένοι για γυναίκες. Καρφάλωσαν γρήγορα τα τείχη, έσπασαν τις πόρτες, πήγανε μέσα στα σπίτια. Βρήκανε τραπέζια στρωμένα, γεμάτα φυτά, νεριά, ψωμιά, του πάρουν ωραία. Ήρθανε νερό δροσερό, σαν πόρτες που πήγανε, σαν αψιοπόρτες. Αυτές ήταν κρυμμένες μέσα στα δωμάτια, άνοιξαν τις πόρτες, μπήκανε μέσα, βρήκανε φοβισμένες να κοιτάνε, μακροπροκαμωμένες, με μεγάλα μαύρα μάτια. Τις έσυραν από τα μαλλιά, τις έβαλαν πάνω στο καημό. Οι άλλοι φόρμοναν γυναίκες και λάθια, κι άλλοι τραγουδούσαν κάτω. La spiaggia era illuminata soltanto dai farò. Si sentiva odore di carne fatta alla spiaggia. Si sentiva l'odore dei carini che piovevano. E si sentiva il suono delle donne fantastiche. E si sentivano le risa dei soldati che godevano di quell'inaspettata vittoria. E
si udiva il crepitio del fuoco e addosso avevano ancora l'odore del sangue, delle ferite e dei picconi. Improvviso Ulisse si alzò e disse: basta, smettetela, tornate alle vostre scialuppe, tornate alle navi, riprendiamo il largo, torniamo a casa. Ma gli voltarono le spalle, ridevano, volevano, preferivano uccidere animali, stuprare le donne, bere, e continuarono a mangiare e bere. Continuarono a mangiare e bere. Και μετά μοίρασαν τα λάφυρα και όχι άλλος να πάρει πιο πολύ κι άλλο πιο λίγο. Να είναι δίκαιη μοιρασιά και να είναι αγαπημένη στο. Και ο Οδυσσέας είπε να σταματήσει. Όμως εκείνοι βρήκαν αρνιά, βρήκαν βόμβια πολλά. Τα άσπασαν και το αίμα ξυπνόταν και κυλούσε και έβαφε τους κόκκινους φέτες. Όμως πήγανε μακριά και βρήκαν άλλους σύμφωνοι. Κύριοι αρματώνες, άλλοι παιδί, άλλοι καβάλες στα λογάτια. Οι καβαλάριδες σπυρούνιζαν πάνω και εκείνα ορμούσαν μπροστά. Οι τίκονες μαστίγωναν άγρια τα πλευρά τους και εκείνα όρμησαν μπροστά εκδίκηση να πάρουν. Και εκείνα όρμησαν μπροστά εκδίκηση να πάρουν. Οι Έλληνες σηκώθηκαν να πάρουν τα άρματά τους. Ενδόραν σπαθιάτες, οι καβάλες, σπάτε οι σολτάτες. Χάλκινα κοντάρια στον αέρα. Εσπέραναν τις σπάτες και ακολπίζουν. Σφύριζαν τα βέλη πάνω από το κεφάλι τους. Τα βέλη από τρόπο e ne uccisero agli occhi la spiaggia ricoperta di sangue. Έφυγαν μαχαίρια μες στη σάρκα. L'intenzione era di cacciarsi, tornare sulle loro navi, tornare a casa. Ghemise necruz. E alla fine della battaglia c'erano 6 guerrieri morti davanti a ciascuna delle navi greche. E fu allora che i sopravvissuti si guardarono e decisero di tornare sulle loro navi. Ma non salparono e non issarono le vele prima di aver chiamato il nome dei morti. Τα πλοία στις πέτρες πατούσαν, εμπρός δεν κινούσαν. Τα πλοία στις πέτρες πατούσαν, εμπρός δεν κινούσαν. Τότε εκείνοι κάλεσαν τα ονόματα των νεκρών συντρόφων τους. Κάλεσαν τα ονόματα των νεκρών συντρόφων τους. Τότε εκείνοι άνοιξαν πανιά και σάλπαραν. Τότε ο Δίας έστειλε αεράκι πρίμο. Τότε ο Δίας έστειλε την καταιγίδα. Ma fu allora che Zeus scatenò la sua ira e mandò sul mare una tempesta terribile. Il vento che da chiamata in direzione contraria, che da scargiava le onde si sollevarono sul mare, che da scargiava la barca iniziò a rollare e a beccheggiare. I marinai vomitavano fuori, bestemmiavano, pregavano, cercavano di mantenere in piedi ma non si riuscivano. Il timoniere con le mani sulla barra continuava a perdere la rotta e a un certo punto la vela maestra si ruppe. Και τα πληγόταν όλοι, αν οι ναύτες δεν μάζευαν τα πανιά να τα ρίξουν στα τρεχατήρια. E fu allora che si misero ai re che avusero da pescare e remarono contro la tempesta. Che avusano ogni primera e ogni sinistra e remarono contro le onde. Che hanno stata chiedere e remarono finché ne ebbero la forza. Remarono da podre finché si spaccò la schiena e da cerca di smaduca. Remarono da podre di smaduca finché i muscoli gli fecero male. Remarono per raggiungere una riva.
στενάρωνε. Και εκεί στο πέλαγος μείνανε 3 μέρες και 3 νύχτες, δίχως φαΐ, δίχως νερό. Τότε ο Δίας έστειλε αεράκι πρίμο. Τότε εκείνοι άνοιξαν τα πανιά και σάλπαραν. Τότε ήταν το τάπο και άρχισαν να ανεβαίνουν την ακτή. Τότε περίμεναν να δουν ένα φρόσκοντα καπνό. E allora, cercate di casa, una tempesta, più terribile ancora di quella di prima, si abbatté sul mare con tutta l'ira degli dei. Todo día se sienta belleza. Mere segnata Xideva! No! Μέσα στην καταιγίδα! Το γαλαξίο δεν μπορεί και οδηγείται, και οδηγείται. Ova Bartinel, Ova Bartinel, Ova Bartinel. Παιδιά! Nareszcie mieli cały ląd do spania. Ciepły kwiaty plaży. Nasze przejdzie z wody i nie zasiedlą na plaży, a wino do morza. Miłe serca czas zaczęła ich wołać. Wielka tajemnica za ich plecami. Stanowisko zobaczyć. Έσπαζαν νύχτια στη στεριά μετά από μέρες. Κι ύστερα 3 άντρες έφτυλαν να δουν αν άνθρωποι μένουν στον τόπο του ψωμιτρών. Και προχώρησαν οι άντρες, αλλά είχαν στην καρδιά τους φόβο, γιατί σημεία και τέρατα είχαν δει στο ταξίδι. Προχώρησαν να βρουν ανθρώπους. Και να, ένα χωριό και ένα σπίτι. Και κάτω από το σπίτι το πρώτο, κόσμος πολύ, άντρες και γυναίκες και παιδιά, και κάναν ένα γλέντι. Κάθονταν κάτω από ένα δέντρο μεγάλο και το δέντρο είχε καρπούς, κάτι πορφυρούς, ζουμερούς, λαχταριστούς λωτούς. Και όλοι έπαιρναν τους λωτούς και τους έτρωγαν με λεμαργία και το ζουμί έτρεχε στο στόμα και στο σώμα του. Και ένας τραγουδιστής τραγουδούσε και έλεγε «Λότρος να πίνεις μας λέοντας να πιέζει την βασιλιά σαν κούλα το ψήνο στην μια δέντρουσα λιχούδια». Ύστερα τους είδαν εκεί και τους βλέπανε στον δρόμο του Οδυσσέα. Και τους είπαν «Ήρθε, ελάτε». Ήρθαν οι σύντροφοι και είπαν «Είμαστε οι σύντροφοι του Οδυσσέα. Εσείς τι είστε?» Σύντροφοι! Ξέρετε τι θα πει σύντροφοι? Αυτοί που τρώνε μαζί. Ελάτε, κοπιάστε να πάμε μαζί. Ναι, αλλά εσείς τι είστε? Εκείνοι δεν μιλούσαν. Μόνο γλεντούσαν. Σαν να είχαν ξεχάσει το όνομά τους, την πατρίδα τους. Σαν να έχουν ξεχάσει πώς τους βλέπουν. Και έτσι οι σύντροφοι του Οδυσσέα τους ονόμασαν. Είναι αυτοί οι λωτοφάγοι. Ύστερα κορίτσια ομορφοπλέξικα ήρθαν με τα καλάθια και τους έλεγαν «Πάρτε λωτούς, πάρτε λωτούς, δεν θα χάσετε, σαν αυτή την οφειλιά άλλη καμία». Και αυτοί πήραν το λωτό και όταν τον γεύτηκαν όλα σβήστηκαν από το ουσκάδι. Και τα περασμένα και τα μελούμενα και του γυρισμού ορθόφου και της πατρίδας το καημό. Και το μόνο που είχε σημασία ήταν το τώρα. And there they were, all of my men sitting at the table. They were there, but they were not there. For when I looked into their eyes, they looked through me and beyond me. They were like a herd of cattle sitting under midday sun, chewing the cud. Their great eyes rose, and down their lips poured the juice, poured the fruit itself, down their chests, down their breastplates, onto the floor with the peelings of the lotus.
teach them. I commanded them. But they slept. Oh, si venite la nazione. Dimitri, io. They were sleeping, their great eyes rolling, dreaming. What about your home, your heart, your cattle, your family? The reason why we came. But they slept. And so it fell to me to take them by the arm. And each one of my crew I took back. First Dimitri, then Yotri, then Liat. I took them all back until eventually there was only Eliot left. And I took them and I bound them to the oar. And when all were bound to the benches, I called the helmsman. Helmsman, steer us a course to starboard. Take us out of this cursed place.